Αγαπητοί φίλοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί συνάδελφοι από το εξωτερικό, τη Ρωσία, την Πορτογαλία, από άλλα πανεπιστήμια της χώρας μας, κυρίες και κύριοι, βρίσκομαι στην ευχάριστη θέση να σας υποδεχτώ εκ μέρους της Οργανωτικής Επιτροπής του Συνεδρίου και ως διδάσκων στο Πανεπιστήμιο αυτό, στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, να σας καλωσορίσω στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, που νομίζω ότι πάντοτε είναι ανοιχτό και φιλόξενο σε τέτοιου είδους επιστημονικές δραστηριότητες. Κυρίσουμε λοιπόν την έναρξη, ας το πούμε έτσι λίγο τυπικά, του συνεδρίου, του Διεθνούς Συνεδρίου με θέμα η λογική της ιστορίας, θεωρητικές, μεθοδολογικές και πρακτικές πτυχές της σύγχρονης κοινωνικής επιστήμης. Όπως θα σας είναι γνωστό, το συνέδριο διοργανώνεται από το ελληνικό τμήμα της Διεθνούς Ερευνητικής Σχολής «Η Λογική της Ιστορίας» και από το Σεμινάριο «Κράτος και Δίκαιο στον 21ο αιώνα» εδώ στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Η αφορμή για το συνέδριό μας και από τις εκτός καψιμίνες, συγχωρέστε με, το παρέλειψα. Η αφορμή για το συνέδριο αυτό, το οποίο νομίζω ότι θα είναι πραγματικά πάρα πολύ ενδιαφέρον, ήταν τα 3 χρόνια από το θάνατο του Βίκτορα Βασιούλη, του μεγάλου αυτού σοβιετικού φιλοσόφου. Θα διαρκέσει μέχρι αύριο βράδυ. Έχουν προγραμματιστεί 3 συνεδρίες. Μία είναι η απόψινή, που είχε ώρα έναρξης 17:05 το απόγευμα, αλλά με αυτή την καθυστέρηση που σας εξήγησα, είμαστε 1 ώρα πίσω. Αύριο το πρωί η δεύτερη συνεδρία θα ξεκινήσει στις 9:30 το πρωί. Και η τρίτη συνεδρία είναι αύριο το απόγευμα, θα ξεκινήσει στις 5 ώρα το απόγευμα. Το θέμα της σημερινής συνεδρίας είναι το σύγχρονο στάδιο του παγκόσμιου κεφαλαιοκρατικού συστήματος και τα καθήκοντα του επαναστατικού κινήματος. Πριν όμως ξεκινήσουμε, θα ήθελα να δώσω το λόγο στον συνάδελφο, τον καθηγητή Δημήτρη Πατέλη, ο οποίος εκ μέρους της ερευνητικής ομάδας Συλλογικής Ιστορίας να μας πει μερικές εισαγωγικές σκέψεις. Με ακούτε? Καλησπέρα σας και εγώ εκ μέρους της Οργανωτικής Επιτροπής και πιο συγκεκριμένα της Διεθνούς Ερευνητικής Ομάδας Συλλογική της Ιστορίας. Σας καλωσορίζω στην διημερίδα αυτή, στο συνέδριό μας, που πρώτη φορά έχουν διεξαχθεί μια σειρά συνέδρια αντίστοιχου περιεχομένου, συνήθως στη Μόσχα. Πρώτη φορά διεξάγεται αυτό το συνέδριο στην Αθήνα και νομίζω ότι υπάρχει ένας συμβολισμός σε αυτό το γεγονός, παρά το γεγονός ότι εν μέρει έχει αποβεί εις βάρος της συμμετοχής σε αυτό το συνέδριο λόγω των τελευταίων συγκυριών. Ο συμβολισμός έχει να κάνει με το γεγονός ότι η χώρα μας βρίσκεται στο επίκεντρο ορισμένου τύπου εξελίξεων στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ενώσεως και του Διεθνούς Κεφαλαιοκρατικού Συστήματος, του Παγκόσμιου Κεφαλαιοκρατικού Συστήματος, το οποίο γεγονός με τη σειρά του, ενώ ξεκινήσαμε να διοργανώνουμε αυτό το συνέδριο πριν από 6 περίπου μήνες, δεν μπορούσαμε να φανταστούμε, δεν μπορούσαμε να προβλέψουμε ότι θα συμπέσει με αυτό το γεγονός της έκβασης, θα το πω όσο μπορώ ουδέτερα, της ιδιότυπης αλληλεπίδρασης μεταξύ των κυβερνώντων της Ελλάδος και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, ως αποτέλεσμα της οποίας προέκυψε η ανάγκη προσφυγής σε αυτού του τύπου το δημοψήφισμα. Με αυτή την έννοια είναι πολλοί κόσμος ο οποίος δεν μπόρεσε να έρθει και λόγω υποχρεώσεων που συνδέονται με την άσκηση του εκλογικού του δικαιώματος, την έκφραση της ετοιμιγορίας στο δημοψήφισμα, αλλά και με τις ανάγκες πολιτικής παρέμβασης στις ιδιαίτερες πατρίδες, στους χώρους, τους εργασιακούς κλπ. Αυτών των ανθρώπων. Αυτό αναγκαστικά θα το δούμε μια κατανόηση, διότι οι άνθρωποι έχουν αγοράσει εισιτήρια, ήρθαν από πολύ μακριά, οι σύντροφοι μας οι αλλοδαποί, οπότε είπαμε ότι δεν έχουμε την πολυτέλεια να το αναβάλουμε το συνέδριο και με αυτή την έννοια θέλω να ξεκινήσουμε αυτή την εκδήλωση με μια πολύ μικρή εισαγωγή όσον αφορά μια μικρή εισαγωγή όσον αφορά το γιατί οργανώσαμε αυτό το συνέδριο
και με τι περιεχόμενο σε αυτή τη συγκυρία. Όσο και αν φαίνεται παράξενο, στο προσκήνιο σήμερα τίθενται ζητήματα προφανώς που έχουν να κάνουν με την επιβίωση εκατομμυρίων ανθρώπων. Και τα ζητήματα αυτά τίθενται με ιδιαίτερη ένταση τόσο σε χώρες όπως η περιφέρεια της Ευρωζώνης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως η πατρίδα μας, όσο και παγκόσμια σε διάφορα άλλα ευαίσθητα, ας το πούμε έτσι, σημεία, ευπαθή σημεία του παγκόσμιου συστήματος, όπου έχουμε τεράστιες κοινωνικές συγκρούσεις και ταυτόχρονα έχουμε και εμπόλεμες σειράξεις, μεταξύ των οποίων και τον ενεξελίξει τρίτο θερμό παγκόσμιο ιμπεριαλιστικό πόλεμο. Ένα πόλεμο περί του οποίου έχει ξεκινήσει τις αναφορές του ο ιδρυτής και εμπνευστής της διεθνούς ερευνητικής μας σχολής, ο Βίκτορ Αλεξέιβιτς Βαζίλη, ο οποίος από τις αρχές της προηγούμενης δεκαετίας αναφερόταν ακριβώς σε έναν πόλεμο, σε μια κρίση η οποία οδηγεί σε ένα πόλεμο, ένα νέο στάδιο της ανάπτυξης του παγκόσμιου κεφαλαιοκρατικού συστήματος και των ανταγωνισμών του, που οδηγεί εκ των πραγμάτων σε έναν ένοπλο αγώνα μεταξύ των κεφαλαιοκρατικών, των ισχυρότερων ως προς το κεφάλαιο κεφαλαιοκρατικών χωρών, πρωτίστως των Ηνωμένων Πολιτειών, με επικεφαλής μάλλον τις Ηνωμένες Πολιτείες, εναντίον του υπόλοιπου κόσμου, για την προσπάθεια καθυπόταξης του υπόλοιπου κόσμου. Τρόπο ότι είναι αυτός ο πόλεμος είναι ένας πόλεμος του λεγόμενου χρυσού εκατομμυρίου, όπως έλεγε και ο Βίκτορ Αλεξέιβιτς, εναντίον του υπολείπου μέρους της ανθρωπότητας για μια απικιοποίηση και καθυπόταξη του μεγαλύτερου μέρους, αν όχι σε πλανητική κλίμακα της ανθρωπότητας. Σε αυτή λοιπόν την κατάσταση εγείρονται μια σειρά ζητήματα τα οποία πρωτίστως θέτουν στο προσκήνιο πρακτικά προβλήματα. Τι θα κάνουμε, πώς να επιβιώσουμε, πώς να ανταποκριθούμε σε τεράστια φλέγοντα προβλήματα ζωής ή θανάτου που αφορούν τις ζωές δισεκατομμυρίων συνανθρώπων μας στον πλανήτη. Θα λέγει κανείς ότι με την τρέχουσα αντίληψη αυτό θα απαιτούσε να παραμερίσουμε τις ανησυχίες που αφορούν τη θεωρία και τη μεθοδολογία και να επιδοθούμε σε μία, θα έλεγα, πρακτική δράση, η οποία θα μας έλυνε προβλήματα χωρίς να χρονοτριβούμε, χωρίς να αναλυσκόμεθα, ας πούμε, σε θεωρητικολογίες, όπως συνηθίζουν να λένε πολλοί άνθρωποι στις μέρες μας. Αυτό όσο και αν φαίνεται εγωιτευτικό και αποτελεσματικό, έχει αποδειχθεί ότι είναι θανατηφόρα ολέθριο. Διότι εάν καταπιάνεται κάποιος με τα φλέγοντα καθημερινά προβλήματα της επιβίωσης εκατομμυρίων ανθρώπων, ό,τι αφορά δηλαδή την κοινωνική και πολιτική δραστηριότητα των ανθρώπων, χωρίς να έχει το αντίστοιχο υπόβαθρο θεωρητικό και μεθοδολογικό, κατά κανόνα οδηγείται όχι σε αποτελεσματική πρακτική. Δεν είναι η αποτελεσματικότητα της πράξης το αποτέλεσμα αυτού του ίδιου της δραστηριότητας, αλλά είναι τουναντίον ένας έρπον εμπειρισμός και πρακτικισμός, σέρνεται στην κυριολεξία πίσω από τα γεγονότα, πίσω από την πραγματικότητα, πίσω από επιλογές στρατηγικές που γίνονται πριν από εμάς, για εμάς, πίσω από την πλάτη μας, από τους ηθήνοντες, από την άρχουσα τάξη, από το κυρίαρχο καθεστώς σε τοπικό, εθνικό και παγκόσμιο επίπεδο. Άρα θεωρούμε ότι τουναντίον, ακριβώς επειδή έχουμε τόσο φλέγοντα ζητήματα και επειδή ελέγχεται η αποτελεσματικότητα των κεκτημένων μορφών οργάνωσης και πρακτικής παρέμβασης του κινήματος και ελέγχεται με μια αποτελεσματικότητα που κάθε άλλο παρά θα λέγαμε ότι είναι ενθαρρυντική, μονοσήματα ως προς την αποτελεσματικότητά της, ακριβώς γι' αυτό το λόγο απαιτείται θεωρητική και μεθοδολογική διερεύνηση των πραγμάτων, απαιτείται θεμελίωση της προγραμματικής βάσης της δράσης των ανθρώπων, δηλαδή απαιτείται μια επεξεργασία, επιστημονική διάγνωση, επιστημονική περιγραφή, εξήγηση, ερμηνεία και πρόβλεψη, όχι μόνο αυτού που υπάρχει, αλλά και αυτού που μένει γενέστε, και στη βάση αυτή χάραξη προγραμματικού λόγου, προγραμματικού πλαισίου, επιστημονικά θεμελιωμένου, μεταλόγου γνώσεως, το οποίο αυτό πλαίσιο μπορεί να μετουσιωθεί
σε στρατηγική και αντίστοιχες τακτικές κινήσεις που μπορούν να οδηγήσουν σε αποτελεσματικότητα το κίνημα. Με αυτή την έννοια θεωρούμε ότι είναι εκ των όνου κάνευ μια τέτοια ενασχόληση. Δεν θα επεκταθώ παραπάνω, θα προσπαθήσουμε να αναπτύξουμε στα πλαίσια του συνεδρίου τους λόγους για τους οποίους αυτή ακριβώς η θεωρία και η μεθοδολογία θεωρούμε όχι διότι είμαστε άλλοι μία από τις τόσες τάσεις, ομάδες, σέκτες, αιρέσεις, πείτε το όπως θέλετε, της αριστεράς, με το δικό του προφητικό λόγο ο καθένας και τις δικές του προκαταλήψεις και τη δική του βεβαιότητα για την απόλυτη αλήθεια του αντίον. Επειδή θεωρούμε ότι ακριβώς στο επίπεδο του πυρήνα της συνεισφοράς στην ανάπτυξη της επιστήμης, που είναι η θεωρία και η μεθοδολογία, κρίνονται οι προοπτικές της αποτελεσματικότητάς της, θεωρούμε ότι εκ των όνων κάνευ στοιχείο της περαιτέρω ανάπτυξης της θεωρίας, άρα και της πράξης του κινήματος, είναι η ενασχόληση με την ανάπτυξη, τη δημιουργική ανάπτυξη του μαρξισμού, μέσα από την κατεύθυνση της διαλεκτικής ανάπτυξης άρσης του, όπως αυτή δρομολογείται με το έργο της λογικής της ιστορίας και ευρύτερα το έργο που ξεκίνησε ο δάσκαλός μας. Δεν θέλω να σας κουράσω παραπάνω, να δώσουμε το λόγο στον πρόεδρό μας για να προχωρήσουμε στη διαδικασία και να συνδεθούμε μεταξύ με τον επίτροπο από την εθελοντική κομμουνιστική μονάδα στα πλαίσια της ταξιαρχίας Πρίζακ, Φάντασμα, ονόματι πλέον Αλεξέη Μοσκοβόη προς τιμή του δολοφονηθέντος Ήπουλα καπετάνιου του εξεγερμένου Ντομπάς. Επιτρέψτε να πω μόνο δύο φράσεις. Ο Αλεξέη είναι μια χαρακτηριστική περίπτωση, είναι ένα παλικάρι 42 ετών, πυρηνικός φυσικός, διευθυντικός τέλεχος σε κάποιες επιχειρήσεις, θα μπορούσε να έχει τα πάντα από πλευράς προσωπικής βολής, και όμως παράτησε τα πάντα και μέσα στις στερήσεις και τις κακουχίες μάχεται με το όπλο στο χέρι και με όπλο τις ιδέες και τις γνώσεις του, με όπλο τον μαρξισμό, με όπλο την επαναστατική θεωρία, μάχεται στα πλαίσια αυτού του κινήματος, της ένοπλης εξέγερσης, αντιφασιστικής, αντιυπεριαλιστικής, αντιολιγαρχικής, όπως αυτό προσδιορίζεται από το λαό του Ντομπάς. Αυτά προς το παρόν και προχωράμε.